Έχει περάσει η ώρα. Δεν έχουμε φτάσει. Δεν ξέρω καν που πηγαίνουμε. Τον έφεραν πριν λίγο. Δεν έδωσε σημασία. Δέντρα, θάμνη, ανθισμένα λουλούδια, η εξοχή, καλοκαίρι. Ποτέ ξανά δεν είχα προσέξει τόση ομορφιά. Θεωρούσα όλα όσα υπήρχαν γύρω μου κάτι συνηθισμένο, κάτι που υπάρχει σε όλο τον κόσμο. Τώρα δεν είναι πια. Σήμερα είναι αλλιώς. Ακόμα και τα αδέλφια μου. Ο μικρός φαίνεται σκεπτικός. Φοβάμαι, Άννα. Ψιθυρίζει. Τον κρατάω σφιχτά. Πότε θα έρθει ο μπαμπάς? Ο μπαμπάς θα αργήσει να έρθει. Πόσο θα κρατήσει ο πόλεμος? Πότε θα τελειώσει? Προσευχή σου. Δεν είχα καταλάβει ότι έκλαιγα. Το καταλαβαίνω όταν τον βλέπω να σημαδεύει. Εκείνη πέφτει στο πάτωμα. Αίματα. Ουρλιάζω και κλαίω. Τα πόδια μου. Να τρέξω δίπλα της. Δεν νιώθω. Σηκώνω το κεφάλι μου. Αντικρίζω αυτόν που πυροβόλησε τη μητέρα μου. Με κοιτά. Το βλέμμα του. Απορία, πόνος. Τα πόδια μου πια δεν με κρατάν. Δεν νιώθω κρύο πια. Κοιτάω την πληγή μου. Έχει μεγαλώσει. Και το φόρεμά μου κόκκινο. Ζαλίζομαι. Οι φωνές γύρω μου χαμηλώνουν. Μα συνεχίζουν να γυρίζουν στο κεφάλι μου. Άννα! Σηκώνω το κεφάλι και βλέπω τον μπαμπά να με κοιτάει, να με περιμένει με τα χέρια ανοιχτά. Φοράει λευκό κουστούμι και μαύρη γραβάτα. Δίπλα η μαμά μου, με το λευκό της φόρεμα. Τα μαλλιά της ακουμπούν τους λεπτούς της ώμους. Τρέχω και τους αγκαλιάζω. Πού είμαστε? Σπίτι είμαστε. Σπίτι. Έχει περάσει η ώρα. Δεν έχουμε φτάσει. Δεν ξέρω τι να κάνουμε. Καταλαβαίνω. Δεν ήξερα να αυτό είναι και αυτό πάνω. Το βλέμμα και